Σήμερα δηλαδή για τον τοκετό που δεν επιδέχεται καμία ιατρικής παρέμβασης. Θα μιλήσουμε για τα υπέρ και τα κατά, τα πλεονεκτήματα αλλά και τα μειονεκτήματα. Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής το μεευτήρα γυναικολόγο κύριο Σταμάτη Στουρνάρα και εθελοντή στο χαμόγελο του παιδιού αλλά και σε πάρα πολλές άλλες οργανώσεις. Καλή σας ημέρα κύριε Στουρνάρα. Καλησπέρα κύριε Μπραγίνη, τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είμαστε. Σε αντίθεση με χώρες του εξωτερικού γιατρέ, όπου η πρακτική του τοκετού στο σπίτι είναι αρκετά διαδεδομένη, στην Ελλάδα τα ποσοστά είναι πάρα πολύ χαμηλά. Ναι, ισχύει αυτό. Εντάξει, είναι πολλοί παράμετροι που το επηρεάζουν. Κυρίως είναι και η δομή του συστήματος υγείας και η ενημέρωση που έχουν οι γυναίκες. Μάλιστα. Και η απουσία κατάλληλων υποδομών ενδεχομένως. Αυτό είναι το βασικό. Αυτό και αναφέρομαι όταν είπα για το σύστημα υγείας. Γιατί σε πιο γρήγορη ταχύτητα θα έρθει ένα ασθενοφόρο αν χρειαστεί κάτι σε σχέση με τη Γερμανία, ας πούμε, όπως αφορά την Ελλάδα, και πάλι στη Γερμανία, όχι σε όλες τις πόλεις, αλλά σε πιο γρήγορα από ό,τι σε εμάς εδώ στην Αθήνα τουλάχιστον. Μάλιστα, βέβαια τα τελευταία χρόνια, για να μιλήσουμε και με αριθμούς, με απόλυτους αριθμούς, έχει αυξηθεί ο φυσικός τοκετός στο σπίτι. Τώρα δεν ξέρω αν είναι μόδα των τελευταίων χρόνων, μια εναλλακτική πρόταση ή και σημείο των καιρών λόγω οικονομικής δυσπραξίας. Όλα επηρεάζουν. Στην Ελλάδα έχουμε φτάσει να είμαστε λίγο των άκρων. Δηλαδή από εκεί που ήταν κάποια στιγμή πραγματικά μόδα να κάνουν οι γυναίκες καισαρική, δηλαδή ξέρετε, πολυτέλεια να κινήσει μια καισαρική, ήταν πρεστίζ, όλα αυτά. Τώρα οι γυναίκες έχουν ενημερωθεί περισσότερο, το ψάχνουν περισσότερο και αντιδράσαν σε αυτή την πολιτική που ίσχυε κάποτε και επιθυμούν, έστω αν δεν μπορούν να γεννήσουν στο ένα νοσοκομείο, να το ξεκινήσουν από το σπίτι. Και όντως ισχύει. Πάρα πολλές γυναίκες πλέον ζητάνε να γεννήσουν στο σπίτι. Μάλιστα, κυρίως σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Ναι, για το πλήστον αυτό είναι, γιατί στην επαρχία εντάξει δεν είναι τόσο, και στην περιφέρεια δεν είναι τόσο δεδομένο αυτό, δεν υπάρχει τέτοια ενημέρωση. Υπάρχει και ένας φόβος γύρω από αυτό το θέμα, η αλήθεια είναι. Ναι, γιατί άλλα νοσοκομεία καλύπτουν τα μεγάλα κέντρα και άλλα η περιφέρεια. Κύριε Στουρνάρα, ποια είναι τα πλεονεκτήματα και ποια τα μειονεκτήματα ενός φυσικού τοκετού? Τα πλεονεκτήματα ενός φυσικού τοκετού, ενός τοκετού χωρίς παρεμβάσεις, είναι ότι πρώτα απ' όλα αφήνουμε τη φύση να κάνει το έργο της. Δεν παρεμβαίνουμε και από έρευνες που έχουν δείξει ότι τα παιδιά αντιμετωπίζουν περισσότερα αντισώματα, γίνονται πιο υγιεί, πολλοί είναι ακόμα και πολύ πιο έξυπνα χωρίς την παρέμβαση, δεν δημιουργούν ψυχολογικά προβλήματα, ασθένειες όπως το άσθμα ή και κάποιες φορές κάποιες λιφκαιμίες που έχουν αναφέρει. Δεν παρουσιάζουν μηδενικά ποσοστά στην ελληνική ζωή των παιδιών. Και φυσικά είναι και οι μητέρες που βιώνουν αυτή την εμπειρία που πολλές θεωρούν ότι έχουν στερηθεί. Το δέσιμο που αναπτύσσεται με τη μητέρα είναι διαφορετικό. Και φυσικά είναι η εμπειρία ζωής. Τα πλεονεκτήματα ποια είναι? Τα πλεονεκτήματα κυρίως αυτά, ότι δεν μας είναι αυτά τα μειονεκτήματα. Ότι εφόσον έχουμε αυτό το δέσιμο, αναπτύσσεται καλά, η μητέρα πάρα πολύ πιο γρήγορα επανέρχεται στους φυσιολογικούς ρυθμούς ζωής της. Δεν έχει υποστεί ένα χειρουργείο, που κάποιες φορές είναι άσκοπο. Τα παιδιά, όπως φαίνεται, λέει, αναπτύσσουν άλλα αντισώματα, η υγεία τους είναι καλύτερη σε όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Και τα μειονεκτήματα? Διότι υπάρχουν και μειονεκτήματα. Τα μειονεκτήματα είναι φυσικές κάποιες επιλογές που μπορεί να προκύψουν από ένα και φυσιολογικό τοκετό, κάποια δυσκολία, κάποια που μπορεί να φέρει κάποιο τραυματισμό, ας πούμε στο βραχιόνιο πλέγμα ή κάποιο τραυματισμό στη μητέρα, που είναι φυσικές επιλογές του τοκετού όταν υπάρχει ένα πολύ μεγάλο παιδί και δεν μπορούν πάντα να προβλεφτούν. Και κυρίως αναφέρονται σε καταστάσεις που δεν ζορίζουμε εμείς το παιδί. Δηλαδή δεν έχουμε στρεσάρει το παιδί με παρεμβάσεις δικές μας, να ενισχύσουμε κάποιες εξωκίνες, φαρμακευτική αγωγή, άσκοπους χειρισμούς. Όλα αυτά αποφεύγουν το φυσικό τοκετό όσο το δυνατό περισσότερο. Μάλιστα, κύριε Στουρνάρα, μία γυναίκα μπορεί να γεννήσει φυσικά μετά από γέννα με καισαρική? Βεβαίως μπορεί και να γεννήσει φυσικά, και αυτό λέγεται τοκετός μετά από καισαρική. Ήδη μπάκι τόλα, ανάλογα με τη βιβλιογραφία που θα ανατρέξει κάποιος. Είναι ο τοκετός ο ίδιος, ο τοκετός που γίνονταν όλα τα χρόνια, απλά υπάρχει στο ιστορικό της κυρίας μια καισαρική. Αυτό προϋποθέτει να μην έχει γίνει μοντέρνα καισαρική, όχι παλιά με την καφετομία, αλλά με την οριζόντια χαμηλή εγκάρσια, να μην υπάρχει άλλο χειρουργείο στη μήτρα ή τουλάχιστον να μην έχει πάρει όλο το βάθος της μήτρας, κάποιο προηγούμενο χειρουργείο. Και με κατάλληλο έλεγχο που γίνεται πριν το τοκετό, βέβαια εννοείται,
μπορεί η γυναίκα στις κατάλληλες προϋποθέσεις να γεννήσει φυσιολογικά. Μάλιστα, και όπως είπαμε και πριν, υπάρχει ο φόβος του τοκετού στο σπίτι, γι' αυτό και κάποια μεευτήρια έχουν δημιουργήσει δωμάτια, στο θέσω έτσι. Ακριβώς. Έχουν διαμορφώσει πάρα πολύ ωραίους χώρους που φέρνουν όσο πιο κοντά γίνεται στο φυσικό του σπιτιού, ή να το πω πιο σωστά, σε κάποιο χώρο σπα, σε κάποιο σαν ένα πολυτελές δωμάτιο σπα, που έχει μέχρι και μια ειδική πισινούλα για το κετό νερό, αν επιθυμεί η μητέρα, είναι διαθέσιμο ο μεευτήρας να προχωρήσει. Μάλιστα, αυτό λοιπόν είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα, διότι έχει και την ιατρική υποστήριξη εάν και εφόσον χρειαστεί. Έχει την ιατρική υποστήριξη εφόσον και αν χρειαστεί, πάντα υπό την επίβλεψη όλου του προσωπικού. Και είναι τελείως ιδιαίτερη εμπειρία. Είναι μέσα στο νερό, η αίσθηση του νερού, της ελευθερίας, της χαλάρωσης. Φυσικά πάντα υπάρχει ο πόνος που βρίσκεται στον τοκετό, αλλά αλλάζει τελείως όλο το περιβάλλον, όλο το σκηνικό που έχουμε συνηθίσει. Και είναι και χαμηλότερο το κόστος. Το κόστος για την περινοσυλία, ναι. Σε κάποια μεευτήρια δεν κάνω διάκριση, αλλά ναι, παίρνει το ίδιο το κόστος. Μάλιστα. Κύριε Στουνάρα, σας καλημερίζω από τον Γκάζι. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Ακούσαμε τον κύριο Σταμάτη Στουνάρα, μεευτήρα γυναικολόγο στη Συμβουλή της ημέρας.